του μαθήματος διδασκαλίας της πληροφορικής θα προσπαθήσουμε να σας παρουσιάσουμε ένα σενάριο που θα αξινομεί τα στοιχεία ενός πίνακα με τη μέθοδο της φυσαλίδας bubble sort. Το σενάριο αποτελείται από 6 μαθητές, οι οποίοι αναπαριστούν τα κελιά του πίνακα, τις τιμές των κελιών πίνακα, και τον καθηγητή ο οποίος δίνει τις εντολές του αλγορίθμου. Θα χρειαστούν 5 περάσματα. Σε κάθε πέρασμα ο καθηγητής ξεκινάει από τη αριστερά, δίνει τις κατάλληλες εντολές ώστε να ταξινομηθούν τα στοιχεία του πίνακα. Είναι η αρχή του πρώτου περάσματος και ξεκινάμε. Αρχή διαδικασίας ταξινόμησης. Είναι ο αριστερός μεγαλύτερος στο δεξιό. Ναι. Μικρότερο. Όχι. Όχι. Επόμενη ζωή. Είναι ο αριστερός μεγαλύτερος στο δεξιό. Όχι. Όχι. Είναι ο αριστερός μεγαλύτερος στο δεξιό. Ναι. Ναι. Αντιμετάφραση. Είναι ο αριστερός μεγαλύτερος στο δεξιό. Ναι. Ναι. Αντιμετάφραση. Είναι ο αριστερός μεγαλύτερος στο δεξιό. Αντιμετάφραση. Εδώ έχουμε το τέλος του πρώτου περάσματος και θα συνεχίσουμε με την αρχή του δεύτερου περάσματος. Ξανά πάει ο καθηγητής στον πρώτο εκ τα αριστερά μαθητών και ξεκινάει. Είναι ο αριστερός μεγαλύτερος στο δεξιό. Όχι. Επόμενη. Είναι ο αριστερός μεγαλύτερος στο δεξιό. Όχι. Είναι. Ναι. Ναι. Αντιμετάφραση. Είναι ο αριστερός μεγαλύτερος στο δεξιό. Όχι. Επόμενη. Είναι ο αριστερός μεγαλύτερος στο δεξιό. Όχι. Επόμενη. Είναι ο αριστερός μεγαλύτερος στο δεξιό. Όχι. Τέλειωσε και το δεύτερο πέρασμα και συνεχίζουμε με το τρίτο πέρασμα. Ξανατοποθετείται ο καθηγητής αριστερά στον πρώτο μαθητή. Είναι ο αριστερός μεγαλύτερος στο δεξιό. Ναι. Αντιμετάθεση. Είναι ο αριστερός μεγαλύτερος στο δεξιό. Όχι. Επόμενη. Είναι ο αριστερός μεγαλύτερος στο δεξιό. Όχι. Όχι. Επόμενη. Είναι ο αριστερός μεγαλύτερος στο δεξιό. Όχι. Όχι. Επόμενη. Είναι ο αριστερός μεγαλύτερος στο δεξιό. Όχι. Εδώ τελειώνει και το τρίτο πέρασμα και συνεχίζουμε με το τέταρτο πέρασμα. Ξανά ο καθηγητής, ο οποίος αντιπροσωπεύει τις εντολές του αλγορίθμου, τοποθετείται αριστερά στον πρώτο μαθητή. Είναι ο αριστερός μεγαλύτερος στο δεξιό. Όχι. Επόμενη εντολή. Είναι ο αριστερός μεγαλύτερος στο δεξιό. Όχι. Επόμενη εντολή. Είναι ο αριστερός μεγαλύτερος στο δεξιό. Όχι. Επόμενη εντολή. Είναι ο αριστερός μεγαλύτερος στο δεξιό. Όχι. Επόμενη εντολή. Είναι ο αριστερός μεγαλύτερος στο δεξιό. Όχι. Εδώ ολοκληρώνεται και το τέταρτο πέρασμα και μας μένει το τελευταίο πέρασμα για να ταξινομηθούν σωστά τα στοιχεία του πίνακα. Ξανά ο καθηγητής ξεκινά από τον πρώτο εκ των αριστερών μαθητή. Είναι ο αριστερός μεγαλύτερος στο δεξιό. Όχι. Επόμενη εντολή. Είναι ο αριστερός μεγαλύτερος στο δεξιό. Όχι. Επόμενη εντολή. Είναι ο αριστερός μεγαλύτερος στο δεξιό. Όχι. Επόμενη εντολή. Είναι ο αριστερός μεγαλύτερος στο δεξιό. Όχι. Επόμενη εντολή. Είναι ο αριστερός μεγαλύτερος στο δεξιό. Όχι. Με την ολοκλήρωση των 5 περασμάτων έχουμε και την ολοκλήρωση του σενάριου. Καταφέραμε να δείξουμε πώς ταξινομούνται τα στοιχεία ενός πίνακα με τη μέθοδο της ψαλίδας, χρησιμοποιώντας 6 μαθητές που αναπαριστούν τα κελιά του πίνακα και έναν καθηγητή ο οποίος δίνει τις εντολές του αλγορίθμου. Ευχαριστούμε.